Νομίζω πως με διώχνει τρόπο αυτή η χώρα. Γιατί να θέλει άλλο ένα ρεμάλι να μου πεις. Μον διεκδικήσω όσα αξίζω, θα με ανεβείς. Και θα δεις, και θα δεις, και θα δεις πως αντέξεις παραπάνω από όσα νόμιζες μπορείς. Τι να κάνεις, τι να αλλάξεις, να μου πεις. Μα φαντάζει ο κοσμάκης μας άγνος και σταθείς. Μα το πρόβλημα πηγάζει από τη ρίζα. Ρωτάνε οι γιατροί πριν να με βγάλουν από την πρίζα. Μου δεν αλλάξω εγώ τον κόσμο, ποιος θα το κάνει. Προσπαθείς την αλόγω μαχής με χαρμάνι. Ετοιμάζω τα σχέδια εδώ και χρόνια. Θα πάω στους καταράκτες ακόμα και με μπαλόνια. Σε μας το φίλουμε να δώσουμε τα πάντα. Για μια ζωή οξυγόνου αράζοντας στη βεράντα. Για μας και τα παιδιά μας, τα πάθη μας, τα λάθη μας, την οικογένειά μας. Για το κοινό καλό, για να αλλάξουμε τη γενιά μας. Φωτιά στα πορτοφόλια και στα κολοκινητά μας. Γαμώ τις καταχρήσεις, για κάθε δύο προβλήματα βρίσκεται 4 λύσεις. Κουράστηκα να ακούω συνέχεια λόγια, θέλω πράξεις. Μα μην ξεχνάς το πρώτο που πάντα πρέπει να αλλάξεις. Οι τελευταίοι επιζώντες που χάνονται ανάμεσα στην πρωινάδικα και τσόντες. Γεμάτη μαχηρά η σκηνή και εγώ βελώνα. Κερδίσα το respect μου που λέω τα ίδια ακόμα. Είτε με ακούν είτε όχι, εγώ εκφράζομαι. Απόλαμβανα από παιδί όλα να τα μοιράζομαι. Έχω διψάσει την έρημο, είναι ξενέραμα. Ίσως ξημερώνει αύριο καλύτερη μέρα. Ελπίδα η ούτια στην καθημερινότητα. Ένα τσουβάλι με όνειρα και αγνότητα. Πόθω πολλά μα στο δρόμο θα αποφασίσω. Και μέχρι να πετύχω όσα θέλω δεν θα καθίσω χειροποίητα. Και δεν τα πανιά από το πλοίο οι ράφτες. Διαλέγω υπερεπιλεκτικά τους εργοναύτες. Δεν ξέρω αν όντως θέλω το ταξίδι να είναι ήπιο. Έχω μια αδερφή να παγάγω από την Ήπειρο. Όλα για καλό, μη σε τρομάζουν οι φορτούνες που δωρείς. Χώμα και νερό, ο κόσμος και το μέλλον είμαστε εμείς. Όλα για καλό, μη σε τρομάζουν οι φορτούνες που δωρείς. Χώμα και νερό, ο κόσμος και το μέλλον είμαστε εμείς. Και μας κάνουν να πιστεύουμε το αντίθετο. Πυθία 23, χωρίς επίθετο. Δεν μας ορίζει το αίμα ότι ταυτότητα δεν γονάτισαμε μπροστά από καμιά θεότητα. Μα με πιάνει όρος κάποιον να επικαλούμε. Μας κέριξε το χέρι του και στο μέλλον τα πούμε. Σου έχω κρατήσει το πλήρωμα μια θέση. Αυτό ήταν το κομμάτι και εύχομαι να σ' αρέσει.